Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα πετάξουμε με DJI Avata 2, αλλά θα πετάξουμε manual. Θα δείξουμε δηλαδή πώς πετάμε manual και θα δείξουμε και πώς πετάμε semi-manual ή τέλος πάντων πώς πετάμε σαν κανονικό drone. Χρειαζόμαστε αυτό το χειριστήριο, το DJI RC2 ή RC3? RC3 και θα δούμε ακριβώς τι πρέπει να κάνουμε για να μπορέσουμε να πετάξουμε και βασικά έχουμε έρθει στο σημείο στο οποίο κάνω προπόνηση εγώ, training εδώ πέρα με το Avata 2. Είναι μια μεγάλη αλάνα, είχε και κάτι μπουλντόζες και κάτι έτσι εργαλεία και τα λοιπά τα οποία πέρναγα από μέσα και ήταν ωραία, αλλά τα πήρανε, οπότε δυστυχώς τώρα έχουμε μείνει με μια αλάνα, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Θα δείξουμε πώς πετάμε manual ή πώς πετάμε καλύτερα με το DJI RC3. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς γίνεται αυτό. Λοιπόν, είμαστε κάτω, έχω φορέσει τα γυαλιά, έχουμε ανοίξει το Avata 2, έχουμε ανοίξει τα γυαλιά προφανώς, το χειριστήριο εδώ πέρα και είμαστε σε normal mode, όπως βλέπετε εδώ στο διακόπτη, ο οποίος είναι εδώ απάνω. Εγώ θα βάλω δορυφόρους έχουμε, οπότε βλέπω 25, οπότε είμαστε εντάξει. Θα βάλω να γράφει τώρα και θα πάμε απευθείας σε απογείωση. Για να κάνουμε απογείωση σε normal mode, απλά πηγαίνουμε προς τα μέσα τους μοχλούς, μία φορά προς τα μέσα, motor starting βλέπετε εκεί, και εν συνεχεία κάνουμε προς τα πάνω όπως σε όλα τα drone το μοχλό και απογειώνεται. Το drone λοιπόν έχει απογειωθεί, το πάμε λίγο μπροστά και βασικά αν δείτε εδώ τώρα έχω αφήσει τον αριστερό μοχλό εκεί πέρα που είναι, γιατί άμα το πάω λίγο πάνω λίγο κάτω θα αλλάξει κατεύθυνση, και άμα δείτε τώρα πετάει σαν ένα απλό drone χωρίς καμία αλλαγή. Τον αριστερό μοχλό έχω βγάλει το έλασμα, εσείς μπορείτε να το αφήσετε το έλασμα και να πετάτε κανονικά σαν κανονικό drone. Οπότε βλέπετε εδώ, κάνω τις στροφές μου, δεν αλλάζει κάτι, είναι όλα όπως πρέπει να είναι. Άρα κάποιος ο οποίος έχει συνηθίσει και πετάει με Mini, με Air, με Mavic, μπορεί να πετάξει απευθείας το DJI Avata 2 κανονικά όπως βλέπετε. Για να πάμε όμως να εκμεταλλευτούμε τις παραπάνω λειτουργίες που έχει αυτό το drone, θα πρέπει να το βάλουμε σε manual mode, και εδώ θα πάρω λίγο ύψος και θα έρθω πάλι και θα κάτσω εδώ δίπλα. Θα πάρουμε λίγο ύψος γιατί τώρα πρέπει να κάνουμε μια διαδικασία την οποία μας λέει η DJI. Για να το κάνουμε αυτό το πράγμα και να το βάλουμε σε manual, πηγαίνω λίγο στα 5 μέτρα έτσι για να έχω λίγο τράτο από κάτω, το βάζω να είναι σταματημένο, να μην πηγαίνει ούτε πάνω ούτε κάτω, παίρνω το διακόπτη που είναι εδώ πέρα στο αριστερό μου δάχτυλο, τον πάω τέρμα μπροστά και αν δείτε λέει manual mode και συνεχεία εμφανίζει κάποιες πράσινες γραμμούλες, ειδικά στον αριστερό μοχλό που πρέπει να βάλουμε το μοχλό εκεί πέρα. Εάν τον βάλουμε εκεί, μας λέει switch to manual mode και μπήκε σε manual mode και ξεκινάμε να πετάμε. Από εδώ και πέρα, εάν δείτε, έχω αλλάξει και τον τρόπο με τον οποίο κρατάω τα sticks, γιατί με βολεύει περισσότερο έτσι. Έχει λίγο αέρα που σημαίνει ότι πρέπει να προσαρμόσω τις κινήσεις μου στον αέρα, άρα γι' αυτό το βλέπετε και γέρνει τον drone, γιατί φυσάει προς την κατεύθυνση, προς την αντίθετη κατεύθυνση, άρα ουσιαστικά κοντράρω στον αέρα για να πηγαίνω ίσια και εν συνεχεία πετάμε πλέον manual, όλο στο χέρι παιδιά. Σε λίγο θα σκάσουν και τα κοράκια, κλασικά. Έχει μπει ο Ιούνιος, ακόμα δεν έχουν φύγει. Όπως βλέπετε εδώ πέρα είναι το μέρος στο οποίο κάνω προπόνηση. Θα το έχετε δει και σε παλαιότερα βίντεο. Και φυσικά το έχω διαλέξει αυτό γιατί είναι ένα μεγάλο μέρος και σου συγχωρεί λάθη ας πούμε. Τώρα πάω αρκετά αργά, για να πάμε πιο γρήγορα θα πρέπει να κάνουμε την μούρη του drone, αν μου επιτρέπετε, προς τα κάτω, αλλά εδώ κάνουμε τώρα τα βασικά. Αυτό που προτείνω είναι να ξεκινήσει, αν θέλει κάποιος να ξεκινήσει με manual, εκτός του ότι πρέπει να ξεκινήσει με το simulator, έτσι ώστε να έχει μια ιδέα για το πώς γίνεται. Αντίστοιχο βίντεο έχουμε κάνει στο κανάλι και μπορείτε να το δείτε. Εν συνεχεία, όταν πάει στην πραγματική ζωή, γιατί
το πραγματικό είναι λιγάκι διαφορετικό, έτσι. Αντιδράει διαφορετικά, έχουμε τον αέρα, έχουμε αρκετά πράγματα. Προτείνω αυτό που να κάνει σαν μία πρώτη άσκηση είναι οχτάρια. Είναι πολύ κλασικό και θα σας δώσει μία άποψη για το πώς κινείται το drone στο χώρο. Το ότι πρέπει να κανονίζεις το γκάζι ανάλογα με το... Για κάτσε, γιατί μου φαίνεται... νομίζω έχω βάλει... Έχει αλλάξει το... Έχει αλλάξει νομίζω... Το white balance και έχει μπει σε auto. Για μισό λεπτό. Θα έρθω πίσω λοιπόν. Θα έρθουμε τώρα έτσι εδώ. Πατήσουμε λίγο γκάζι να σταματήσουμε. Και εν συνεχεία θα το βάλω στο κανονικό mode, στο normal mode, για να μείνει σταθερό. Και θα γυρίσω προς τα εδώ. Θα ανέβω και λίγο προς τα πάνω για να μην είμαι τόσο κοντά στο δρόμο. Εκεί καλά είμαι και θα έρθω τώρα στο χειριστήριο μέσα, στα γυαλιά και βλέπω, όχι, το white balance όπως βλέπετε εδώ είναι βαλμένο σταθερό στο 5000. Άρα ήταν θέμα φωτισμού. Είναι, παιδιά, απόγευμα, έντονος πολύ ο φωτισμός. Κανονικά θα έπρεπε να είχα βάλει απάνω ένα ND, αλλά δεν έβαλα. Δεν πειράζει όμως. Ίσως και ένα polarized να βοηθούσε αρκετά στο να μην έχει αυτά τα πολύ έντονα. Συνεχίζουμε λοιπόν εδώ στην προπόνησή μας. Όπως βλέπετε δεν πάω πολύ γρήγορα. Αν θέλετε να αλλάξετε ταχύτητα και να πάτε πιο γρήγορα, μπορείτε να το κάνετε αυτό. Να και κάποια πουλιά εδώ, αλλά δεν νομίζω να υπάρχει θέμα. Αν θέλετε λοιπόν να το πάτε και να το κάνετε πιο γρήγορα, πρέπει να αυξήσετε, μάλλον θα το πούμε απλά λογικά, μην μπερδευτούμε, να αλλάξετε την κάμερα, την γωνία της κάμερας, έτσι ώστε όταν κοιτάς προς τα κάτω να κοιτάει ίσια και να πηγαίνει πιο γρήγορα το drone. Αυτή τη στιγμή εγώ το έχω αφήσει, νομίζω είναι στις 12 μοίρες που το έχω αφήσει και με βολεύει με τη λογική ότι αν θέλω να πάω πιο γρήγορα, πάρα πολύ απλά κάνω προς τα κάτω την κάμερα, γιατί κάνουμε προπόνηση τώρα, δεν κάνουμε πλάνα και πάμε πιο γρήγορα. Αν θέλεις να κάνεις πλάνα, φυσικά αυτό δεν βολεύει ιδιαίτερα, θα πρέπει να φτιάξεις την γωνία της κάμερας από την αρχή. Αυτό λοιπόν, αυτές είναι οι ασκήσεις που κάνω. Συνήθως ξεκινάω με οχτάρια. Είναι αρκετός καιρός που πετάω manual, δεν σας το κρύβω. Πετούσα και με το Avata, το ένα manual, μόνο manual βασικά πετούσα. Και εδώ τώρα μπορεί να υπάρξει και μια ερώτηση του τύπου ποιες είναι οι διαφορές στην πτυτική διαδικασία του Avata 1 με το Avata 2. Διαφορές υπάρχουν. Εγώ είχα λίγο θεματάκια να προσαρμοστώ, αλλά θεωρώ ότι προσαρμόστηκα αρκετά γρήγορα. Αυτά που εντόπισα είναι ότι το Avata 2 νιώθει στον αέρα σαν να είναι πιο ελαφρύ, το νιώθεις σαν να είναι πιο ελαφρύ σε σχέση με το Avata 1 και γενικότερα ότι είναι πιο ευκίνητο, να το πω, ενώ το Avata 1, συγγνώμη, φαινόταν στο χειρισμό ότι δεν ήταν τόσο ευκίνητο. Φυσικά έχουν πει ότι αντέχει και πιο πολύ το Avata 1 κτλ. Εγώ, παιδιά, δεν θα σας πω κάτι τέτοιο, γιατί πάρα πολύ απλά ένα FPV drone, άμα φάει τράκο, γερό, είτε αντέχει είτε δεν αντέχει, ζημιά θα πάθει. Αυτά. Οπότε ξεκινάμε έτσι και κάνουμε τους κύκλους μας. Μην ξεχνάτε να κάνετε και από τις δύο πλευρές κύκλους, όχι μόνο από τη μία, όχι μόνο δεξιόστροφα, το παθαίνω πολύ συχνά αυτό, όχι μόνο δεξιόστροφα ή αριστερόστροφα. Και θα έρθω εδώ τώρα, εδώ με κοντράρει ο αέρας από ό,τι βλέπω, γι' αυτό βλέπετε, και να περάσουμε εδώ ανάμεσα από τα δέντρα. Μόλις βλέπετε και φρενάρει
το drone στον αέρα, 99% είναι ότι σας φρενάρει ο αέρας, έτσι, δηλαδή φυσάει, είστε κόντρα στον αέρα. Είναι λογικό αυτό και πρέπει να προσαρμόσετε το χειρισμό σας ανάλογα. Κρίμα, είχε κάτι μπουλντόζες εδώ και έκανα κάτι ωραία κολπάκια, πέρναγα ανάμεσα, τα πήρανε και τώρα δυστυχώς δεν έχει τίποτα παρά μόνο τα δέντρα. Αλλά τέλος πάντων βολευόμαστε και με αυτά. Αυτά λοιπόν, θα έρθω σιγά σιγά προς τα πίσω, θα κάνω ένα τελευταίο κύκλο εδώ και θα σας δείξω τη διαδικασία, αν και την έκανα εντάχει πριν, θα σας δείξω αναλυτικά τη διαδικασία της προσγείωσης. Φυσικά μπορείτε να το προσγειώσετε και σε manual mode, αλλά θα σας δείξω τη διαδικασία της προσγείωσης, πώς την κάνετε για να είστε ασφαλείς και σίγουροι και να μην έχετε προβλήματα. Ουσιαστικά από manual mode λοιπόν έρχομαι, βλέπετε φρενάρω και το γυρνάω σε normal mode, γυρνώντας το διακόπτη πάνω αριστερά από manual σε normal και απλά έρχομαι εδώ, παίρνω θέση, κάνω πίσω και παίρνουμε θέση για την προσγείωση. Θα το φέρω και πιο κοντά λίγο. Εδώ τώρα πετάει κανονικά όπως πετάνε όλα τα drone, καμία διαφορά. Όπως θα δείτε, θα βάλω τον αριστερό μοχλό τέρμα κάτω και θα ξεκινήσει προσγείωση. Και προσγειωθήκαμε. Σταματάω και την εγγραφή του βίντεο. Σταμάτησε. Και αυτό ήταν το βίντεο, μια γρήγορη εισαγωγή για το manual mode στο Avata 2. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω, ερωτήσεις και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!